ευχαριστήσω τον σύνδεσμο για αυτήν την τιμητική πλακέτα. Εκείνο που ξέχασα να πω στην ομιλία μου είναι ότι όσοι εργάζονται κάνουν λάθη, λάθη δεν κάνουν εκείνοι που φυγοπορούν και εκείνοι που δεν δουλεύουν. Ευχαριστώ πολύ. Να παραμείνετε, κύριε Αργυρού. Ακόμη μία βράβευση έχουμε και μετά ο χώρος είναι για σας, για την 11μηλή ορχήστρα του Δημήτρη Πάση και της Γαλλίας Χριστίδου. Λοιπόν, ο διαιτητής που αποχωρεί φέτος και θα τιμηθεί είναι ένα πολύ καλό παιδί. Ναι, είναι καλό παιδί ο Μάριο Τσαγκάρης. Εγώ τον γνώρισα τελευταία και έχω την καλύτερη γνώμη για τον Μάριο Τσαγκάρη και χαιρόταν γι' αυτό που έκανε στην διαιτησία με τα όποια λάθη του, τα ανθρώπινα λάθη του, όμως δεχτείτε ότι ήταν πάντα ανθρώπινα τα λάθη του Τσαγκάρη. Θα ήθελα να τον βραβεύσει ο κύριος Κίγες Φιλίππου, αλλά βλέπω απουσιάζει. Και έτσι καλωσορίζω, παρακαλώ να προσέλθει ο κύριος Μάριος Τσαγκάρης, τον βλέπω. Από το κατεχόμενο Καπούτι. Ο Θεός μου έδωσε δύναμη και με αξίωσε να φτάσω εδώ που έφτασα. Σας ευχαριστώ όλους τους συναδέλφους. Χωρίς τη δική σας βοήθεια δεν θα βρισκόμουν εδώ. Αυτά και μόνον αυτά. Καλή διασκέδαση σε όλους.